Ο Ολυμπιακός ετοιμάζεται για ακόμα τρεις μεταγραφικές κινήσεις στην προσπάθειά του για ενίσχυση της ομάδας εν ώψη της παρουσίας του τόσο στο ελληνικό πρωτάθλημα όσο και στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Σύμφωνα με δημοσιεύματα του τύπου, οι Ερυθρόλευκοι εξετάζουν δύο πολύ δυνατές περιπτώσεις για την θέση του επιθετικού και οι δύο από την Ισπανία, αλφότερες πολύ δύσκολες. Ο ένας είναι ο Ράφα Αμίρ, ο οποίος σκόραρε στην ήττα της Σεβίλης από την Αλαβές με 4-3 ένα υπέροχο γκολ, η ομάδα του όμως έχασε. Ο έτερος είναι ο Μπογιέ, τον οποίο τον έχουμε δει και με τη φανέλα της ΑΕΚ πριν από κάποια χρόνια, που αγωνίζεται πλέον στην Έλτσε, η οποία θέλει ούτε λίγο ούτε πολύ ακατέβατα 10 εκατομμύρια για να συζητήσει την προοπτική πώληση του συγκεκριμένου ποδοσφαιριστή σε οποιαδήποτε ομάδα. Εύκολα καταλαβαίνει κανείς ότι το συγκεκριμένο ποσό είναι πάρα πολύ μεγάλο για τα ελληνικά δεδομένα, ακόμα και για τον Ολυμπιακό του Βαγγέλη Μαρινάκη. Το σίγουρο είναι ότι οι Πειραιώτες πάντως είναι σε μεταγραφικό mood, ενώ μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν και τα δεδομένα παικτών οι οποίοι έχουν συμβόλαιο, αλλά προπονούνται μόνοι τους στο Ρέντι, όπως παραδείγματος χάρη ο Πιέρ Κούντε ή ακόμα ο Λάζαρ Ραντζίλοβιτς και ο Μπουμπακάρ Καμαρά, όπως και άλλοι. Ο Πέπε θα μετακομίσει στην Πάφο ως δανεικός, ενώ από εκεί και πέρα υπάρχουν βεβαίως και άλλοι ποδοσφαιριστές οι οποίοι είναι προς αποχώρηση. Ένας από αυτούς είναι ο Μάντι Καμαρά, ο οποίος έχει πρόταση από τη Λιόν αλλά και από Ισπανικό Σύλλογο, ενώ πάντα υπάρχει η πρόταση της Αλ Ουάχντα για τον Κώστα Φορτούνη αλλά και της Γουαϊντάτ Καζαμπλάνκα για τον Ιουσέφ Ελ Αραμπί. Πάντως, για τους δύο τελευταίους δεν υπάρχει κάποιο τελευταίο νέο και οι δύο βεβαίως ετοιμάζονται για το παιχνίδι με την Τσουκαρίτσκι την Πέμπτη στο Σταδίο Καραϊσκάκη, το οποίο θα αποτελέσει και την πρώτη αναμέτρηση των Ερυθρολεύκων όσον αφορά την προσπάθειά τους για πρόκριση στους ομίλους του Europa League.